λεπτομέρειες. Νίκη, καλησπέρα και πάλι. Καλησπέρα. Στα χέρια πιάστηκαν πάνω από την κάλπη κυριολεκτικά ο κύριος Νίκος Μαυραγάνης. Θυμήσατε κι εσείς ότι ήταν υφυπουργός της κυβέρνησης των ΣΥΡΙΖΑ-ΝΕΛ. Αποχώρησε μετά το διαζύγιο ΣΥΡΙΖΑ Πάνου Καμένου. Και ο πρόεδρος τοπικής οργάνωσης Αμαρίνθου Βίας, ο κύριος Πέτρος Σμυρλάκος. Υπάρχουν δύο εκδοχές. Ο κύριος Μαυραγάνης είπε ότι ενημερώθηκε ότι ο ανιψιός του δικαστικός αντιπρόσωπος δέχθηκε επίθεση από τον κύριο Σμυρλάκο. Είναι ο επικεφαλής της τοπικής οργάνωσης της Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Σμυρλάκος. Της Νέας Δημοκρατίας στην Αμάρινθο. Ναι, ναι. Ο κύριος Σμυρλάκος λέει ότι ο ανιψιός του κυρίου Μαυραγάνη λειτουργούσε εντελώς δεν τηρούσε κανέναν κανόνα, διότι οδηγούσε, λέει, ο ίδιος πολίτες στο παραβάν χωρίς να ζητήσουν την βοήθειά του, δίνοντάς τους τα ψηφοδέλτια ο ίδιος της προτίμησής τους. Λοιπόν, ο κύριος Σμυρλάκος μάλιστα λέει ότι θα κινηθεί αρμοδίως και θα κάνει και καταγγελία. Ενώ μένει να διευκρινιστεί αν τελικώς η σύζυγος του κυρίου Μαυραγάνη οδηγήθηκε στο νοσοκομείο ή όχι, γιατί ο κ. Σμυρλάκος είπε ότι δεν επικράτησαν οι ψύχραιμες φωνές και η σύντροφος του κ. Μαυραγάνη δεν χτύπησε, ενώ ο κ. Μαυραγάνης λέει ότι την οδηγεί στο νοσοκομείο. Μάλιστα. Συμβαίνουν και αυτά. Συμβαίνουν. Πώς δεν συμβαίνουν. Και από ό,τι βλέπουμε σήμερα με τις τελευταίες πληροφορίες, πράγματι έχει μεταφερθεί στο νοσοκομείο για τις πρώτες.